Υπάρχει ένα αρχαίο που λέει «Και ταύτα εύη ποιήσε, κακή να μη αφιένε». Που σημαίνει και το ένα και το άλλο. Και το πανηγύρι και τη γιορτή της νεολαίας. Γιατί όχι. Θέλω εγώ... Φυσικά δεν έχω την λάθος άποψη ότι μου οφείλεται κάτι όπως είπε ο κύριος Δήμαρχος. Εγώ σας οφείλω και οφείλω ένα μεγάλο ευχαριστώ, διότι παρά τις ακρότητες και ενδεχομένως και τα έκτροπα που είχε αυτός ο αγώνας, ήταν ένας αγώνας όχι εναντίον στα σκουπίδια τους, αλλά όπως είχαμε πει στην αρχή, ένας αγώνας για την δημοκρατία μας, για την αξιοπρέπειά μας, για την ελευθερία μας. Υπό την έννοια αυτή, νομίζω ότι πραγματικά η σημερινή μέρα είναι μια μέρα ουσιαστικής χαράς για το βήμα που έγινε ως εδώ, αλλά όπως και μου δόθηκε ευκαιρία κάπου να πω, φαίνεται ότι το προξενιό πέτυχε, αλλά πρέπει τώρα να φροντίσουμε και ο γάμος να πετύχει. Υπό την έννοια αυτή, θέλω να ευχηθώ σε όλους σας, σε όλους μας, στην τοπική κοινωνία, να κρατήσει αυτή τη συνοχή στον αγώνα και στην διεκδίκηση των απαραγράπτων δικαιωμάτων που έχει για να ζει με τους όρους της αξιοπρέπειας και της ελεύθερης έκφρασής της. Θέλω να ευχηθώ να κρατήσουμε λοιπόν αυτή τη συνοχή και όλοι μαζί κάτω από τη σκέπη των εκλεγμένων εκπροσώπων μας με επικεφαλή στον κύριο Δήμαρχο να δώσουμε τη συνέχεια στον αγώνα μας και να κάνουμε μετά την Τετάρτη το πανηγύρι της νεολαίας, το οποίο με όλη μου την καρδιά δέχομαι πράγματι έτσι να το αναλάβει όχι ο Μητροπολίτης αλλά η Μητρόπολη. Αξίζει τον κόπο για να χαρούμε και λίγο ύστερα από 128 μέρες δυσκολίας που είπε ο κύριος Δήμαρχος. Σας ευχαριστώ, σας συγχαίρω για τη συνοχή και τον αγώνα και εύχομαι με το καλό να ολοκληρωθεί όλη αυτή η προσπάθεια, να ανασάνει επιτέλους η κερατέα, να μπορέσει να αποτοξινωθεί από την φόρτιση την οποία δέχθηκε και το λέω κυρίως για τα νέα, τα παιδιά. Όλη αυτή η ένταση που μας αγρίεψε λιγάκι, θέλω να εύχομαι και βλέπω σήμερα ότι μπορούμε να έχουμε βάσιμες ελπίδες ότι μπορεί να συμβεί, ότι αυτή η ένταση σιγά σιγά θα δώσει τη θέση της σε έναν πιο παραγωγικό και πιο δημιουργικό δυναμισμό. Χριστός Ανέστη και από μένα, χρόνια πολλά σε όλους και με το καλό να μας δοθεί η ευκαιρία, όπως είπα, να κάνουμε και την επόμενη εκδήλωση. Να ζήσετε. Thank you.